Παιδιά, εξερευνήσαμε εκείνο το σπίτι, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Και τώρα περπατούσαμε, περπατάμε, τρέχουμε. Και ήρθαμε εδώ τώρα στο δάσος. Είναι αργά το βράδυ. Με τον φίλο μου τον Σταύρο. Και κάτσε να πιούμε εδώ λίγο νερό, Σταύρε. Να ξεκουραστούμε. Εσύ θες να πιείς? Όχι. Πιες λίγο. Όχι. Όχι, κατακούστηκε, Σταύρε. Μα κάτι τρέχει. Όχι, κάτι τρέχει κατά εκεί. Αλήθεια τώρα. Πάμε να δούμε. Βλάκα, φοβάμαι λίγο. Ω, βλάκα. Πού πάει? Τι είναι αυτό? Σταύρε, τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Ανέβηκε προς τα πάνω. Έφυγε κατά γη. Σταύρε, τι είναι αυτό? Δεν μπορώ να δω καλά, έχει σκοτάδι. Ρε, πολύ Δεν φαίνεται ούτε καν τα χρώματα. Πολύ σκοτάδι έχει, βλάκα, φοβάμαι να πάω κατά εκεί πάνω. Ας πάμε να δούμε. Κάτσε, παίρνω ένα ξύλο. Για να δούμε. Σταύρε, φοβάμαι, αλήθεια. Εδώ βγήκαμε τώρα από το δάσος. Αλλά, πάλι φίλε. Να το, Σταύρε. Να το. Σηκώνεται. Πάμε, τρέξε, Σταύρε. Τρέχω. Τρέξε. Σταύρε, τρέξε, έρχεται. Σταύρε. Τι θα κάνουμε, ρε? Έρχεται. Λίγο κουράστηκε, φαντάζομαι. Ναι, έπεσε. Βοήθεια! Δεν μπορώ. Σταύρε. Βοήθεια! Του φύγαν σάλια, βλάκα. Βοήθεια! Τρέξε! Θα πάρω ένα ξύλο να το βαρέσω τώρα. Έλα. Ποιος είσαι, ρε? Ποιος είσαι, ρε? Διακόπτουμε, παιδιά, λίγο το βίντεο. Να πάρουμε λίγο την αστυνομία. Μπας και να δούμε ποιος είναι αυτός. Ήταν ένας άνθρωπος που έπαιρνε, δεν είχε προβλήματα ψυχολογικά. Τώρα βλέπουμε η αστυνομία τον πηγαίνει. Είχε προβλήματα ψυχολογικά, μάλλον έπαιρνε, δεν ήταν καλά στα μυαλά του. Και ώρα τον πηγαίνει η αστυνομία μέσα στο αμάξι. Αυτό ήταν, παιδιά, ένα βίντεο που ήταν αποδεικτικό για να δείτε τι υπάρχουν εδώ πέρα. Κάντε, άμα σας αρέσει αυτό το βίντεο. Δεν ξέρω, εγώ πάντως φοβάμαι πάρα πολύ με αυτό. Κάντε ένα like ή μια εγγραφή. Περάσαμε πάρα πολλά και δύσκολα. Γι' αυτό θα μας σκότωνε παραλίγο. Ο άνθρωπος αυτός δεν ήταν καλά. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.